Καλοκαίρι. Ήλιος, ζέστη, φως και η ζωή παρμενίζει με τα πανιά της ανοιχτά στο μεγάλο μπλε. Καλοκαίρι και κινηματογραφικοί έρωτες που μυρίζουν ανεμελιά και αλμύρα. Η προσωπική μας μυθολογία είναι γεμάτη πλάνα με άμμο. Στο Pearl Harbor, λίγες μέρες πριν επιτεθούν οι Ιαπωνέζοι, ο Μπατ Λάγκαστερ και η Ντέμπορα Κέρ ζουν ένα παράνομο και καταδικασμένο έρωτα στο αριστοκιματικό όσο υπάρχουν άνθρωποι. Εκεί, σε μια μουδιά της Χαβάης, σκεπασμένη από τα κύματα που σκάνε στα κορμιά τους, οι δυο τους ανταλλάσσουν το πιο διάσημο, παθιασμένο και παρατεταμένο φιλί στην ιστορία του κινηματογράφου. Χρόνος το 1959. Άλλα κύματα, άλλη παραλία, η ίδια παλιά ιστορία. Αγόρι συναντάει κορίτσι, ερωτεύονται, χωρίζουν και ξαναβρίσκονται στο μεγάλο εφηβικό πάρτι του Γκρίζ. Από τότε ο Ντάνι Ζούκο και η Σάντι του ζουν για πάντα στα καλοκαίρια της καρδιάς μας. Δύο παιδιά ναυαγοί σε ένα χαμένο τροπικό παράδεισο μεγαλώνουν και αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις της ενηλικίωσης. Στη γαλάζια λίμνη ο φηβικός έρωτας είναι αθώος, πρωτόγονος και ολοφυσικότητα, σαν το οργιαστικής ομορφιάς σκηνικό που πλαισιώνει τους δύο πρωταγωνιστές. Ενώ στο καλοκαίρι με τη Μόνικα, ο Μπέργκμαν σκηνηματογραφεί και πάλι ένα νεανικό έρωτα σαν χαρούμενη φωτεινή διακοπή της πραγματικότητας. Ένα όνειρο που λάμπει δίπλα στη θάλασσα. Ο Λεωνάρντο Ντικάπριο ταξιδεύει ως την άλλη άκρη της γης και εκεί βρίσκει το χάρτη για μια μυστική παραλία όνειρο. Στο The Beach, ο έρωτας είναι μια ιστορία που τη συναντάς νύχτα σε μια παραλία, ανταλλάσσοντας αλμυρά φιλιά και βρεγμένες εκμυστηρεύσεις πάνω στην άμμο. Ενώ στο Χαμένες Αγάπες είναι μόνο ένα μήνυμα που το κλείνεις ένα μπουκάλι και το πετάς στη θάλασσα. Άλλη μια δακρύβρεχτη ιστορία αγάπης που λάτρεψαν τα κορίτσια με φόντο ανοιχτές θάλασσες και ναυαγούς που σαλπάρουν κόντρα στο ηλιοβασίλεμα. Ναυαγή είναι η κυρία και ο ναύτης. Στην νεότερη και φτωχότερη εκδοχή της γνωστής ταινίας που γύρισε η Λίνα Βετμίλερ το 1974, η Μαντόνα υποδίεται την κακομαθημένη μεγαλοαστή, που ξεβράζεται σε ένα έρημο νησί με τον καπετάνιο του ιστιοπλοϊκού της. Όπως ψιθυρίζεται, οι καυτές ερωτικές σκηνές του ζευγαριού στους ομόλοφους έκαναν έξαλλο τον Γκάι Ρίτσι, ο οποίος παρεπιπτόντως ήταν και ο σκηνοθέτης της ταινίας. Το Into the Blue, η παραλία είναι το φυσικό σκηνικό για πάθη, υποβρύχια δράση, ναυάγια και μυστικούς θησαυρούς. Ένας εκ των οποίων είναι το ότι στο μεγαλύτερο μέρος της ταινίας μπορείς να χαζεύεις την Jessica Alba με τον μπικίνι της. Ενώ στο ρομαντικό δράμα Αγαπημένο μου Τζον, ο Channing Tatum και Amanda Seyfried γνωρίζονται στην παραλία και ζουν δύο εβδομάδες τη ελώδους έρωτα πριν τους χωρίσει ο πόλεμος. Η απόσταση δεν είναι το μόνο που μπορεί να μπει ανάμεσα σε ένα ζευγάρι, όταν τα δύο μέλη του δεν έρχονται μόνο από διαφορετικούς κόσμους, αλλά και από διαφορετικά είδη. Στο Splash, το αγόρι συναντάει η Γοργόνα μέσα στο νερό. Ο Tom Hanks ερωτεύεται την Daryl Hannah μαζί με την ψαρίσια ουρά της. Και το εκπληκτικό υποβρύχιο φινάλε αποδεικνύει πως η αγάπη πάντα κερδίζει στο τέλος. Το ίδιο γίνεται και στο Cocktail, την ταινία που μας έκανε να λατρέψουμε τον Tom Cruise, τα Beach Bars, τα περίτεχνα κοκτέιλ που τα φτιάχνεις με ζογκλερικά κόλπα στον αέρα και τις υπέροχες παραλίες στη Τζαμάικα, η οποία αμέσως μετά εκτοξεύτηκε ως τουριστικός προορισμός. Έτσι έγινε και με τη Σαντορίνη όταν βγήκε στο σινεμά η ταινία «Οι Εραστές του Καλοκαιριού». Το ανεπανάληπτο τοπίο, οι παραλίες και το φως του νησιού είναι το κάδρο με στο οποίο μπλέκεται ένα τολμηρό ερωτικό τρίο, ενώ κάπου μες στο story εμφανίζεται και ο Βλαδίμηρος Κυριακίδης σε ρόλο νεαρού και πολύ ακούρευτου Greek lover. Το λαμπερό ελληνικό καροκαίρι, οι διάφανες θάλασσες της Κιάθου και ο έρωτας που έρχεται έστω και αργά αποθέονται στο μεγάλο εμπορικό χίτ του 2008, «Μαμά Μία». Ενώ στο κλασικό πια «Το παιδί και το δελφίνι», η Ύδρα σε σινεμασκόπ έκδοση κινηματογραφείται σε ένας μαγικός κόσμος απόλυτης δραματικής ομορφιάς. Ήταν εκείνης της Σοφίας Λόρεν που εκρήγνει το λοχημούς λάμψη και ερωτισμό, γοητεύοντας τον Άλαν Λάρς. Δεν θυμάμαι τι ακριβώς γινόταν